Ο Ιησούς έφερε περισσότερο φως. Ο Ιησούς ήρθε για να δείξει ότι το πιο σημαντικό πράγμα είναι να αγαπάμε τον Θεό και τον πλησίον μας. Δίδαξε ότι πρέπει να κάνουμε το καλό, να βοηθάμε όσους έχουν ανάγκη, να συγχωρούμε και να ζούμε με χαρά και ειρήνη στις καρδιές μας. Δεν έσβησε αυτά που δίδαξε ο Μωυσής, αλλά άναψε ένα μεγαλύτερο φως, ώστε όλοι να καταλάβουν ότι ο Θεός είναι αγάπη και ότι μπορούμε να είμαστε καλύτεροι κάθε μέρα. Τι δίδαξε ο Ιησούς? Ο Ιησούς είπε ότι το πιο σημαντικό πράγμα είναι να αγαπάμε τον Θεό με όλη μας την καρδιά και να αγαπάμε τους άλλους όπως αγαπάμε τον εαυτό μας. Ήθελε όλοι να καταλάβουν ότι το να είμαστε καλοί εσωτερικά είναι πιο σημαντικό από το να ακολουθούμε απλώς τους κανόνες εξωτερικά. Επομένως, εξήγησε ότι όλος ο νόμος του Θεού μπορεί να συνοψιστεί σε ένα πράγμα: την αγάπη. Για όλους. Ο Ιησούς είπε ότι ο νόμος του Θεού είναι για όλους τους ανθρώπους, όχι μόνο για μια ομάδα ή ανθρώπους. Ο Θεός αγαπά όλα τα παιδιά του, χωρίς να κάνει διακρίσεις μεταξύ τους. Ο Ιησούς ήταν κάτι περισσότερο από ένας δάσκαλος. Ήρθε για να εκπληρώσει όσα είπαν οι αρχαίοι προφήτες για αυτόν. Ο Ιησούς δίδαξε ότι η αληθινή ζωή δεν είναι μόνο εδώ στη γη, αλλά στη βασιλεία των ουρανών. Έδειξε τον δρόμο για να φτάσουμε εκεί, όντας καλός, δίκαιος και γεμάτος αγάπη. Δεν μπορούσαν να εξηγηθούν όλα εκείνη την εποχή. Ο Ιησούς γνώριζε ότι ορισμένα πράγματα ήταν δύσκολο να κατανοηθούν, γι' αυτό φύτεψε σπόρους ιδεών που θα γίνονταν κατανοητοί μόνο αργότερα. Ήξερε ότι οι άνθρωποι έπρεπε να αναπτυχθούν και να μάθουν περισσότερα για να κατανοήσουν τα πάντα. Η επιστήμη και η γνώση θα βοηθούσαν τους ανθρώπους να κατανοήσουν καλύτερα τις διδασκαλίες του Ιησού με την πάροδο του χρόνου.